Τι εννοείται αυτό. Κυρίες και κύριοι, εδώ στο ΕΠΑΛ στο Μούτσο είναι. Δεύτερο ΕΠΑΛ. Κυρίες και κύριοι, είμαι διακόπτης κοπέλα μου. Έχουν βάλει μια βόμβα. Αν τιμωρίζονται. Έχουν βάλει βόμβα, ξέρεις. Τραβάς τώρα ή φωτογραφία βγάζεις. Καμία ούτε για δημοσιογράφος δεν κάνει. Έλα, κάμερα. Έλα. Λοιπόν, εδώ κυρίες και κύριοι, μικρόφωνο. Πού είναι? Μικρόφωνο. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, εδώ στο δεύτερο ΕΠΑΛ έχουν βάλει μια βόμβα. Μας έχουν βγάλει οι καθηγητές εδώ, παρακολουθήστε. Μπράβο. Και λίγο από εδώ, να τον μπάτσο που είναι. Πού είναι ο μπάτσο? Βάλουμε πολύ μπατσούνι. Χάσαμε τον μπάτσο στο. Πού είναι ο μπάτσος, ο αίος? Λοιπόν, το μπατσο. Να ρε, αυτός το δεν είναι. Η βόμβα. Έτοιμη να φύγει. Να, αυτός δεν είναι. Παιδιά μάθημα. Αυτός δεν είναι μπάτσος. Όσο να την έχουν ενεργοποιήσει στο αμάξι μου, ρε, με το που κάνεις έτσι. Καλά, η φαντασία του Γεωργιάζει. Τι ξαναπες το? Είπα ότι η φαντασία του Γεωργιάζει. Τι λες ρε, όχι. Τι είναι και χοντρός. Να ψάξουμε να αλλάξει. Πού είναι ρε, συγγνώμη λίγο. Εγώ βγάζω βίντεο ακόμα. Το βλέπετε κυρίες και κύριοι, δεύτερο ΕΠΑΛ Χαλκίδας μετά από τηλεφωνική φάρσα για βόμβα. Και βγάζει εμάς. Δεν μιλάμε. Το μύτο το ξέχασε. Τι παπαριές παίρνουν τηλέφωνο και βάζουν βόμβες. Πείτε τα. Τουλάχιστον να ήμασταν όλοι μέσα, να ετοιμαζόμασταν όλοι, να μην υπήρχε ένα άτομα. Καλά θα ήταν. Αλλά τώρα που είμαστε έξω και να βλέπουμε το κτίριο μετά από τόσα λεπτά να πέφτει, μαλακία δεν είναι. Δεν πάμε για Αυτό ξαναπείτε το, μεγάλη μαλακία. Δεν πάμε για μάθημα, λέω εγώ. Εσείς τι έχετε να πείτε? Τίποτα. Μεγάλη γνώμη σας. Εσείς? Όχι. Μικρή γνώμη σας. Διακόπτουμε κυρίες και κύριοι το... Πάρω εγώ ένα τηλέφωνο στα κανένα. Για βόμβα. Μέσα σε ένα λεπτό το σχολείο κενώθηκε μετά από τηλεφωνική φάρσα για βόμβα στο δεύτερο ΕΠΑΛ Χαλκίδος. Αυτό κυρίες και κύριοι συνέβη και το πρωί. Μια καθηγήτρια.